Πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Τότε που πέθανες. Και τότε που πέθανες εσύ? Λένα. Αναστασία. Λένα. Αναστασία. Γιατί είμαστε εδώ σήμερα? Γιατί κάνουμε την πιο γαμάτη και cool σειρά ever για τις μεταμοσχεύσεις και την δωρεά οργάνων. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Τότε που πέθανες. Και τότε που πέθανες εσύ? Εγώ πολλά χρόνια πριν από σένα. Πώς ξεκίνησε η ιστορία σου? Τι σε έφερε εδώ σήμερα εν τέλει? Βέβαια τότε υπήρχε διακρατική συμφωνία μεταξύ Ελλάδας και Βιέννης, οπότε στην ουσία όσους το κράτος δεν μπορούσε να μεταμοσχεύσει σε πνεύμονες, μας έστελνε εκεί. Ήταν χρέος του κράτους. 2 χρόνια μετά κάνω απόρριψη δημοσιεύματος, λέω δεν μπορεί να μου συμβαίνει αυτό. Δηλαδή δεν υπάρχει, να έχω γυρίσει πάλι στο 0. Το αντιμετωπίσαμε πάρα πολύ τέλειο, βέβαια πάρα πολύ άμεσα στη Βιέννη. Εδώ δεν ξέρω σε τι φάση βρισκόμαστε, δεν μπορώ να το πω. Εσύ? Εγώ σκέφτομαι. Στους γιατρούς μου δεν πολύ μίλαγα, γιατί πρώτον θα μου έλεγαν για τη μεταμόσχευση που εγώ δεν ήθελα να κάνω. Δεύτερον, μεταμοσχεύσεις τότε στη Βιέννη δεν γινόντουσαν. Είχε σταματήσει η διακρατική συμφωνία σας. Ναι. Και στην Ελλάδα το πάλευαν. Και αρχίζουν και συζητάνε, έχει δεν έχει 2 εβδομάδες. Τι 2 εβδομάδες? Σε 1 εβδομάδα πρέπει να βρεθεί μόσχευμα. Να είμαι εγώ σε φάση, ρε μαλάκες, τι μόσχευμα, στην Ελλάδα ζούμε. Άντε, και αν βρεθεί σε 2 χρόνια. Έχει δεν έχει 2 εβδομάδες. Εγώ κάθε μέρα να λένε στη μαμά μου είναι η τελευταία της μέρα. Όχι μόνο στο νοσοκομείο και όσο ήμουν στο κόμμα. Από τη στιγμή που βγήκα από το νοσοκομείο, το μόνο που σκεφτόμουν ήταν ότι δεν θέλω κανένας άλλος άνθρωπος να βρεθεί στη θέση μου που περίμενα τόσο πολύ καιρό να βρεθεί μόσχευμα. Με ένα τόσο γαμημένο σύστημα που όλα πάνε στραβά και όλα δεν λειτουργούν και όλα υπολειτουργούν και δεν ξέρεις αν θα πεθάνεις από ιατρικό λάθος ή αν θα πεθάνεις επειδή δεν βρέθηκε μόσχευμα. Ήθελα η διαδικασία να είναι πιο εύκολη για τους επόμενους, λιγότερο επίπονη, λιγότερο ψυχολογικά τραυματική. Δεν ξέρω. Και είχα και σένα. Ναι, όταν μου πρότεινες να γράψουμε αυτό το project μαζί, ήμουν σε φάση ότι το ήθελα τόσο πάρα πολύ καιρό να κάνω κάτι, αλλά επειδή με τις πρωτοβουλίες δεν τα πάω τέλεια, ήθελα κάποιον συνοδοιπόρο μαζί μου. Οπότε, όταν μου έδωσες το χέρι σου, το άρπαξα χωρίς δεύτερη σκέψη. Φτάσαμε στο σημείο να γράψουμε αυτό το πρόγραμμα και να το ξεκινήσουμε. Η ιδέα ήταν να κάνουμε κάτι που να γίνει δωρεά οργάνων και μεταμοσχεύσεις προσβάσιμη στον κόσμο. Όχι μόνο να βγαίνουν οι γιατροί επιστήμονες και να τα λένε όλα με κάτι ορολογίες που δεν καταλαβαίνουν ούτε η μάνα τους. Να υπάρχει πάρα πολύ παραπληροφόρηση σχετικά με την μεταμόσχευση, το ποιες είναι οι διαδικασίες, πού γίνονται οι μεταμοσχεύσεις, γιατί γίνονται, ζουν οι άνθρωποι, ποια είναι η διαδικασία του χειρουργείου, πώς κάποιος μπαίνει σε μεταμόσχευση, πώς μεταζεί, να μην ξέρει κανείς τι είναι νοσοκαταστολή ούτε εμείς οι ίδιοι. Και γενικότερα η ιδέα, αυτό που θυμάμαι πολύ να συζητάμε, είναι να το κάνουμε κάτι προσβάσιμο και απλό για τον κόσμο. Να μιλήσουμε για την καθημερινότητα, για το πόσο σκατά είναι να πονάς και να βασανίζεσαι, για το πόσο σκατά είναι να μην έχεις ανάσα ή να μην μπορείς να περπατήσεις γιατί η καρδιά σου δεν υπάρχει και έχεις μια τεχνητή καρδιά και στην ουσία καταλήγεις να μην μπορείς να υπάρξεις επειδή από την άλλη πλευρά άνθρωποι που υπάρχουν πάρα πολλές πιθανότητες να χρειαστούν και ίδιοι μόσχευμα, δεν είναι καθόλου ευαισθητοποιημένοι σε τίποτα απ' όλα, οπότε δεν γίνονται δωρητές οργάνων. Και από την άλλη, το σύστημα δεν βελτιώνεται γιατί δεν υπάρχει ζήτηση. Η ορολογία είναι δύσκολη, δεν είναι προσβάσιμη, δεν είναι καθημερινή, είναι πολύ ιατρική, τα ιατρικά είναι βαρετά, οπότε γιατί να ασχοληθούμε με αυτό. Τι είναι ο εγκεφαλικός θάνατος, πώς φτάνουμε εκεί, τραβάμε μπρίζες, γίνεται εμπόριο οργάνων. Κλέβουμε όργανα, έχει σκοτώσει κάποιος μεταμοσχευμένον κάποιον άλλον άνθρωπο και ζει. Τι είναι η νεφρική ανεπάρκεια, πώς μπορείς να την πάθεις. Δηλαδή, εγώ δεν ήξερα καν ότι οι νεφροπαθείς δεν κατουράνε. Και πάρα πολλά πράγματα που ενώ θα έπρεπε να τα ξέρουμε, δεν τα ξέρουμε και δεν μιλάμε καθόλου για το θάνατο, λες και δεν θα πεθάνουμε ποτέ, είμαστε αθάνατοι, θα ζήσουμε για πάντα. Απαγορεύεται να γελάσεις όταν κάποιος έχει μια αναπηρία ή όταν κάποιος περνάει μια δύσκολη κατάσταση γιατί θα τον προσβάλλεις. Λες και δεν ζει καθημερινά αυτός ο άνθρωπος με αυτό και δεν γελάει με αυτό πάρα πολλές φορές για να το διαχειριστεί. Ναι. Και είναι ασέβεια να κάνουμε πλάκα με τα προβλήματα υγείας, αλλά εμείς που έχουμε προβλήματα υγείας και κάνουμε πλάκα με τον εαυτό μας, είμαστε ήρωες ζωής. Όχι.
Και μετά είναι και από την άλλη πλευρά η φανταστική δημοσιογραφική τηλεοράσεις και ό,τι διαβάζει στο ίντερνετ, που μπορεί να πάρουν μια πληροφορία, π.χ. κάποιος ξύπνησε από κόμμα, να βάλουν πριν του πάρουν τα όργανα, αλλά τελικά αυτός έκανε μεταμόσχευση, οπότε του πήρε και κανένα όργανο, και μετά θα φτιάξουν μια θεωρία φανταστική, Ναι. που γαμάτι δεν λέω, αλλά δεν πολύ στέκει κιόλας. Και μετά είναι και αυτές οι γαμάτες σειρές που ξαφνικά. Θα σας σκοτώσουμε, θα σου πάρουμε τα όργανα και μετά θα τα πάμε σε έναν τελείως άκυρο τύπο που δεν έχουν γίνει ούτε εξετάσεις, ούτε συμβατότητα. Απλά θα πάρουμε ένα νεφρό από κάπου και θα σου το βάλουμε. Σε αυτή τη σειρά λοιπόν, η ιδέα είναι ότι θα μας μιλήσουν καθημερινοί άνθρωποι που δεν είναι ήρωες ζωής. Ζούνε τη ζωή τους όπως γουστάρουν να τη ζούνε, έχουν ζήσει ό,τι έχουν ζήσει. Και ο λόγος που θα τους προσκαλέσουμε εδώ είναι για να μας μοιραστούν κομμάτια από τη θεματική της δωρεάς οργάνων και των μεταμοσχεύσεων. Πώς είναι να ζεις χωρίς πνεύμονες, πώς είναι να ζεις χωρίς καρδιά, χωρίς νεφρά, πώς γίνεται να αλλάξει η ζωή σου μέσα σε ένα λεπτό από τη μία μέρα στην άλλη, επειδή κάποιος σου έχει δώσει αυτό που εσένα σου λείπει, αυτό που εσένα δεν λειτουργεί και το παίρνεις από κάποιον άλλον άνθρωπο, ο οποίος φτάνει εκεί που είναι να φτάσει. Όταν είσαι εγκεφαλικά νεκρός, είσαι εγκεφαλικά νεκρός. Δεν υπάρχει επιστροφή, δεν ξυπνάς, δεν σου τραβάνε την πρίζα, δεν σου κλέβουν τα όργανα, απλά είσαι εγκεφαλικά νεκρός και το καλύτερο που έχεις να κάνεις, ή μάλλον η οικογένειά σου, γιατί στην ελληνική νομοθεσία η απόφασή σου δεν παίζει κανένα ρόλο, αλλά η οικογένειά σου πρέπει να πάρει την απόφαση προφανώς, είναι να δωρήσεις τα όργανά σου και να σώσεις άλλους 7 ανθρώπους. 7 ζωές, 7 σπίτια, 7 κοινότητες. Οπότε τι θα δούμε? Στη σειρά λοιπόν θα δούμε ανθρώπους που έχουν πάρει μόσχευμα και ζουνε λόγω του ότι κάποιος επέλεξε ή αυτός ή η οικογένειά του να δώσει ζωή. Θα δούμε άτομα που είναι στη λίστα και περιμένουν για ένα όργανο, περιμένουν να χτυπήσει το τηλέφωνό τους και να τους πούνε ότι μπαίνουμε χειρουργείο, πάμε. Θα δούμε άτομα που υπήρχε κάποιος άνθρωπος στη ζωή τους που δεν τα κατάφερε ενώ περίμενε στη λίστα και μας μιλάνε για αυτόν τον άνθρωπο. Και άτομα που είχαν κάποιον άνθρωπο, αλλά μετά τη μεταμόσχευση κάτι στράβωσε και δεν είναι εδώ μαζί μας. Θα δούμε ανθρώπους που από τη μία μέρα στην άλλη χάσαν κάποιον δικό τους, χωρίς να το περιμένουν. Και επέλεξαν μέσα από αυτό το θάνατο να δώσουν ζωή σε ανθρώπους σαν εμάς. Και θα δούμε και ειδικούς υγείας, γιατρούς, συντονιστές μεταμοσχεύσεων που θα μας μιλήσουν σε απλή γλώσσα και καθημερινή για όλες τις απορίες και τους μύθους γύρω από την δωρεά οργάνων και τις μεταμοσχεύσεις. Για την ώρα αυτό ήταν. Σας αποχαιρετούμε με αγάπη και ανυπομονησία. Σας περιμένουμε την άλλη εβδομάδα στην πρεμιέρα μας. Προσδεθείτε, απολαύστε και ελάτε να αλλάξουμε τον κόσμο των μεταμοσχεύσεων και της δωρεάς οργάνων στην Ελλάδα του 2024. Παραγωγή και παρουσίαση Αναστασία Τασούλα και Ελένα Πολυχρόνη. Κινηματογράφηση Αλεξάνδρα Σεβαστάκη και Τζέννη Σταυροπούλου. Μοντάζ και μουσική επιμέλεια Χρυσάνθη Χριστάκη. Υποτιτλισμός και μεταγλώτηση Νόνη Χριστοδουλόπουλου, Κωνσταντίνος Φυσέκης. Μέσω της Be Visible BU υπό τη συγχρηματοδότηση του Ευρωπαϊκού Σώματος Αλληλεγγύης.